Σύλλογος Ποντίων Φοιτητών Σερών διοργανώνει για τέταρτη συνεχή χρονιά μια βραδιά αλληλεγγύης, όπου όλα τα έσοδα της εαρινής μουσικοχορευτικής εκδήλωσης, που θα πραγματοποιηθεί στις 27 Μαΐου, ημέρα Παρασκευή, στις 9 το βράδυ στο συνεδριακό κέντρο Σέρες Παλάς, που βρίσκεται στο Λευκώνα Σερών, θα δοθούν για φιλανθρωπικό σκοπό και συγκεκριμένα στο Σύλλογο Γονέων, Φίλων και Κηδεμόνων Ατόμων με Αυτισμό Νομού Σερών η Ηλιαχτίδα και στην Μικρή Μελίνα. Τιμή εισόδου 15 ευρώ κανονική και 13 ευρώ φοιτητική με την επίδειξη Πάσο. Στην τιμή εισόδου περιλαμβάνεται πλήρες μενού και απεριόριστο ποτό. Τη βραδιά θα πλαισιώσουν κορυφαίοι πόντιοι καλλιτέχνες από διάφορα μέρη της Ελλάδος. Τη βραδιά της αλληλεγγύης θα υπάρξει και δωρεάν μεταφορά από και προς την πλατεία Εμπορίου από τις 8:30 το βράδυ και για κάθε μία ώρα. Βραδιά αλληλεγγύης του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών, 27 Μαΐου στις 9 το βράδυ στο συνεδριακό κέντρο Σέρες Παλάς.